Γεια σας παιδιά, εύχομαι καλή χρονιά σε όλους. Εμείς είμαστε πάλι εδώ για να σας δείξουμε όμορφες δραστηριότητες που μπορείτε να κάνετε στο σπίτι με πολύ απλά υλικά. Σήμερα θα δούμε μία διαφορετική version, μία εναλλακτική για το γνωστό παιχνίδι Tetris που μπορούμε να κάνουμε με αυγοθήκες. Μπορείτε να τις βρείτε αν δεν έχετε στο σπίτι. Ας πούμε, εμένα η γιαγιά μου παίρνει τα αυγά συνολικά μαζικά. Οπότε τέτοιες έχουμε πάντα στο σπίτι και τις κρατάω γιατί τις χρησιμοποιώ σε διάφορα πράγματα. Εάν δεν τα παίρνετε έτσι, μπορείτε να προμηθευτείτε από κοτοπουλάδικα που πουλούν αυγά, από το σούπερ μάρκετ, που συνήθως τα κρατάνε. Να ρωτήσει η μαμά ή ο παπάς και να πάρετε κανένα δυο για να μπορέσετε να το φτιάξετε. Λοιπόν, έχω πάρει μία αυγοθήκη ολόκληρη και την έχω κόψει σε διάφορα σχήματα και κομμάτια όπως μου αρέσει εμένα. Δείτε εδώ. Θα το διαλύσω για να δείτε τα κομμάτια ένα-ένα. Τα έχω βάψει σε διάφορα χρώματα, όπως μου άρεσε εμένα, και σκοπός του παιχνιδιού είναι, σαν ένα άλλο puzzle, σαν ένα Tetris λίγο διαφορετικό, να τοποθετήσετε το κομμάτι στη σωστή του θέση, ώστε όλα τα κομμάτια τα οποία έχετε κόψει την μεγάλη σας αυγοθήκη, την κανονική σας αυγοθήκη, να τοποθετηθούν σωστά στο ταμπλό, που δεν είναι άλλο από μία έξτρα αυγοθήκη κάτω. Λοιπόν, άρα, ξεκινώ και τοποθετώ. Πρέπει να βρω πού πάει κάθε τι. Τώρα για μένα είναι εύκολο γιατί τα έβαλα σε συγκεκριμένα σημεία γύρω-γύρω. Αν τα μπερδέψετε θα είναι λίγο πιο δύσκολο, φαντάζομαι, η διαδικασία. Εδώ αυτό και αυτό. Εννοείται πως μπορείτε να το κάνετε πολύ μεγαλύτερο. Μπορείτε να ενώσετε αυγοθήκες και να γίνει πολύ πιο μεγάλο το ταμπλό, πολύ πιο μεγάλο το puzzle σας. Και ακόμα μπορείτε να μην δημιουργήσετε Tetris, να μην το κόψετε έτσι σε συγκεκριμένα διαφορετικά κομμάτια σαν puzzle, αλλά να κόψετε λωρίδες γραμμές, τριγωνάκια ή ό,τι άλλο σας αρέσει και να κολλήσετε τις αυγοθήκες με τέτοιο τρόπο, ώστε να ζωγραφίζετε σε εισαγωγικά, να σχεδιάζετε σχήματα πάνω στο ταμπλό σας. Να κάνετε σπιτάκι, να κάνετε δέντρα, να κάνετε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Φαντασία θέλει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πόσο απλά και εύκολα μπορεί να γίνει αυτό. Κρατώ το ένα σαν ταμπλό, σαν βάση κάτω χαμηλά και το άλλο έρχομαι και το κόβω σε ό,τι σχήματα μπορεί να μου βγουν, μπορώ να φανταστώ γραμμές, σαν γράμματα, σαν ένα γάμμα, σαν οτιδήποτε σας βγει στο ταμπλό σας γύρω-γύρω. Όπως και να το κόψετε, αυτά θα ενώνονται στο τέλος, αρκεί να βρείτε το κατάλληλο σημείο να το τοποθετήσετε. Αυτό είναι το στίχημα στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Άρα, κόβω το ένα μου έτσι σε σχήμα γάμμα, περίπου, μικρό γάμμα, και δεν μένει παρά να το βάψω μετά. Μπορείτε να το χρωματίσετε με ό,τι έχετε στο σπίτι. Εγώ το έκανα με τέμπερα, έτσι για να είναι λίγο πιο έντονο το χρώμα του. Εσείς μπορείτε να το κάνετε με μαρκαδόρ, με κυρομπογιά, με ξυλομπογιά, με ό,τι υπάρχει στο σπίτι. Λοιπόν, κόβω, το έκανα λίγο μεγάλο, εδώ, έτσι, δείτε, και εδώ μένει το σχήμα το πώς ακριβώς είναι, και αυτό είναι αποτέλεσμα. Και τώρα θα πάρω το κόκκινο, που είναι έντονο και φωτεινό που μου αρέσει, και θα ξεκινήσω να βάφω το κομμάτι του puzzle παύλα Tetris μου. Τώρα το συγκεκριμένο είναι πρασινοπό, οπότε δεν φαίνεται καλά, είναι η αλήθεια. Με την τέμπερα φαινόταν καλύτερα. Αλλά εσείς υπομονή να έχετε και θα το βάψετε καλύτερα από μένα. Το βάφω λίγο έτσι. Καταλάβατε τη λογική και την νοοτροπία του παιχνιδιού. Και αφού το τελειώσω όλο, το βάψω. Μπορείτε να μην το βάψετε όλο. Μπορείτε να κολλήσετε αυτοκολλητάκια που σίγουρα έχετε στις συλλογές σας. Μπορείτε να κάνετε απλώς σχεδιάκια, βουλίτες και γραμμές. Ό,τι αρέσει εσείς, αυτό είναι για να γίνει πιο καλέσθητο και όμορφο. Και τι πρέπει να κάνω, να έρθω στη βάση μου και να τοποθετήσω το σχήμα, τα κομμάτια του Tetris μου πάνω στο ταμπλό μου. Διασκεδάστε το, δημιουργήστε, κολλήστε μεγαλύτερα ταμπλό και κάντε σχέδια και ζωγραφιές και περάστε δημιουργικά την ώρα σας. Φιλιά!